Καλησπέρα σας από το γνωστό μέρος, Παύση των πρωταθλητών. Ναι, των πρωταθλητών, γιατί σε αυτό εδώ το χώρο, σε αυτό εδώ το μέρος, έχουμε πάρει 11 πρωταθλήματα. Άρα είναι των πρωταθλητών, έτσι. Άσχετα αν χάσαμε το φετινό ή μάλλον δεν πήραμε το φετινό. Λοιπόν, εδώ πέρα όπως βλέπουμε έχει σκαφτεί το μέρος, έτσι. Το είδαμε ακόμα καλύτερα στον ντρονάτο που ανέβασα σήμερα. Και συνεχίζεται το σκάψιμο ώστε να ενωθούν οι δυο μεριές των πετάλων. Νότιο-δυτικό, νότιο-ανατολικό. Πάει και το κιόσκι του φύλακα που είναι εδώ πέρα. Λοιπόν, και από εδώ κλείνει με όλες τις τιμές. Τώρα, στα μελλοντικά σχέδια είναι να σκαφτεί ο χώρος εδώ πέρα μπροστά, ώστε να γίνει το σκάψιμο που χρειάζεται για να γίνει το κτίριο το οποίο θα στεγάσει το μουσείο και την καφετέρια και ό,τι άλλο στεγάσει, έτσι. Και στο βάθος βλέπουμε τον όγκο του χώματος, ο οποίος θα στρωθεί κατά πάσα πιθανότητα στο γήπεδο. Επίσης από εδώ δεν φαίνεται τώρα, αλλά έχουν βάλει τις γραμμές οι οποίες δείχνουν τη μικρή περιοχή. Αυτά τα είδαμε στα πλάνα της ΠΑΕ. Επίσης από όσο είδα σήμερα από την κάμερα της ΠΑΕ, φέρανε κερκίδες, για να δούμε πως παρατηρήσω ότι έλειπε. Εκεί θα δούμε γενικά που τοποθετήθηκαν. Λοιπόν, προχωράμε. Επίσης είδα ότι έπεσε και μπετό στο νότιο δυτικό πέταλο εδώ πέρα επάνω, αλλά και στον πυλώνα. Λοιπόν, προχωράμε. Λοιπόν, να πω ότι έπεσε μπετό στον πυλώνα, έτσι, και περιμένουμε τώρα να στεγνώσει ώστε να φύγουν τα καλούπια για να προχωρήσουμε προς τα πάνω. Λογικά, αν το λέω σωστά, μένουν ακόμα άλλα 4 ταμάκια. Λοιπόν, το ένθετο έχει μπει, δεν φαίνεται από εδώ πέρα τώρα γιατί είναι το μπαλκόνι. Όσο αφορά τις θέσεις για τις οποίες πολλή συζήτηση γίνεται, εγώ λέω 31.800 που έλεγε το αρχικό, και ό,τι άλλο προκύψει θα μου προκαλέσει έκπληξη προς τα πάνω. Το σίγουρο είναι ότι η UEFA για να δώσει άδεια σε ένα γήπεδο πρέπει να τηρείται ο χρόνος εκένωσής του. Θέλω να πω ότι όταν μέσα είναι 31.800 και βγαίνουν σε 5 λεπτά που έχει πει η UEFA, πάνε όλα μια χαρά. Όταν είναι 33.000 και βγαίνουν σε 9 λεπτά, τότε οι περισσευούμενοι κόβονται. Αυτό ξέρω εγώ. Αυτό θα το δούμε στο μέλλον. Πώς μπορεί να γίνει και τι χρόνος εκένωσης υπάρχει. Προχωράμε. Εδώ βλέπουμε το νότιο-ανατολικό πέταλο, το οποίο υστερεί λίγο σε σχέση με το νότιο-δυτικό. Ωραία. Και τον πυλώνα, ο οποίος μέρα με τη μέρα ψηλώνει, ώστε να φτάσει στο επιθυμητό ύψος, το οποίο είναι το 29,6. Και τέλος με τα επιλώνες. Μετά το Πάσχα, όπως είπαμε, θα αρχίσει το στέγαστρο. Η Ιταλία είναι εδώ και το χωράμε. Θα αρχίσει κομμάτι-κομμάτι. Λοιπόν, τα έχουμε πει και τα ξαναλέμε. Ένωση της επισήμων με το πυλώνα, και στην παλιά 5-6-7 βλέπουμε και ότι και εδώ πέρα οι εργασίες είναι έντονες και προχωράμε γερά. Είναι πολύ πιθανόν στο μέρος που βλέπω εκεί τον κίτρινο το γερανό να τοποθέτησε τις εξέδρες στο πάνω μέρος. Λοιπόν, ωραία. Οπότε προχωράμε και με τις εξέδρες. Εδώ είναι το πίσω μέρος της κερκίδας της εξέδρας των επισήμων, έτσι, η παλιά 3,
και προχωράμε προς τα επάνω, προς την 21. Από εδώ είναι το άλσος και τι είναι αυτό, τα κουνούπια, για να δούμε τι θα μου πείτε τώρα. Τι, όσο πιο ψηλά ανεβαίνει η μαϊμού τόσο πιο πολύ φαίνεται ο κόλος της. Τι είναι αυτό, πολύ μυστήριο μου φαίνεται, θέλω να μου το εξηγήσετε αυτό. Έλα εδώ ρε, έλα εδώ. Έφυγε. Χάλια. Λοιπόν, εδώ πέρα είναι τα κόλπα του Τιτανικού. Δεν τα δοκιμάζω τώρα γιατί είναι αργά το απόγευμα. Προχωράω. Λοιπόν, και 21 εδώ πέρα, με τους δοκούς τέψεις επάνω, στους οποίους όπως ξέρουμε θα στηριχτεί το στέγαστρο, το οποίο έρχεται σύντομα. Τα είδαμε όλα αυτά από ψηλά και καθαρά από το ντρονάτο βίντεο το οποίο σηκώθηκε σήμερα το πρωί. Λοιπόν, εδώ τα πράγματα έχουν μείνει ως ήταν, δεν έχει αλλάξει κάτι και οι σωλήνες εδώ και όπως έχουμε δει το κύριο βάρος έχει πέσει στο νότιο κομμάτι. Λοιπόν, εδώ πέρα είναι η παλιά 18 και καινή κεντρική, στην οποία πάνω υπάρχουν τα καλούπια. Το μόνο που μένει εδώ πέρα είναι να μπει ο δοκός στέψης. Ωραία. Πράγμα που έχει γίνει λίγο πιο πέρα εκεί πέρα. Το βλέπουμε το Argos Club σε κάθε παιχνίδι της ΑΕΚ σταθερά και αμύωτα δίπλα της. Έτσι. Και από εδώ και πέρα ξεκινάει το, μετά την κεντρική, το πέταλο, το οποίο εκεί ενώνεται με τον πυλώνα και σε γενικές γραμμές προχωράει με πολύ γρήγορους ρυθμούς. Εδώ είναι ο πυλώνας, έτοιμος, ωραίος. Εκεί είναι μια κολόνα η οποία έχει μάλλον μια στίβα σίδερων η οποία έχει καλούπια. Το ίδιο και δίπλα, ομοίως. Λοιπόν, προχωράμε. Νότιο δυτικό πέταλο. Εδώ πέρα είναι το κόλπο που θα βγαίνουν τα ειστήρια, γιατί με μαλώσαν όλοι εδώ πέρα. Κάπου εδώ, και έχοντας κάνει μια ολόκληρη περιστροφή του γηπέδου, ένα γήπεδο που αυτή τη στιγμή δεν γίνεται κάτι, είναι απόγευμα, ελπίζω να χαρήκατε τη βόλτα όπως και εγώ και με τα όποια προβλήματα υπάρχουν προχωράμε και πάμε για τον τελευταίο στόχο που μας έχει απομείνει, το κύπελο. Εκείνο που έχω να πω είναι ότι κανένας από εμάς δεν είναι κρύο αίμα, δηλαδή να δέχεται όλες αυτές τις καταστάσεις, να παίζουμε όπως εχθές με τη Λάρισα και αυτά και να μην αντιδράει, να μην έχει νεύρα. Απλώς δεν πρέπει να γίνεται ισοπεδωτική κριτική, έτσι, και να ξεχνάμε τι ακριβώς έχει γίνει ως τώρα, που ήμασταν και που ήρθαμε. Λοιπόν, από εκεί και πέρα ο καθένας είναι θεμητό να κάνει την κριτική, αλλά σε κάποια πλαίσια. Λοιπόν, όλοι νευριάζουμε, όλοι ρίξαμε βρυσίδια εχθές, αλλά από εκεί και πέρα, αν είναι με κάθε ατυχία, θα έπρεπε να σταματάει η ζωή. Λοιπόν, προχωράμε και παρακαταθήκη για το μέλλον είναι αυτό το γήπεδο εδώ πέρα. Αυτά. Λοιπόν, ούτε πανηγυρίζουμε δύο συνεχόμενα πρωταθλήματα, ούτε δύο συνεχόμενα double. Πατάμε στη γη, ξέρουμε τις αδυναμίες μας, ξέρουμε τη δύναμή μας και προχωράμε. Τέλος. Μια ζωή.